Welcome to the Learn Greek with Short Stories series. Listen, read along, and learn Greek naturally through stories. You can find the link to this ebook in the description below. Πάμε! Ο Νίκος μένει στην Αθήνα. Σήμερα έχει μάθημα ελληνικών με μία φίλη του. Το μάθημα είναι στο κέντρο της πόλης. Το πρωί ξυπνάει στις 8, πίνει έναν καφέ και τρώει μία τυρόπιτα. Μετά παίρνει το σακίδιό του και φεύγει από το σπίτι. Ο Νίκος περπατάει μέχρι τον σταθμό του μετρό. Στον σταθμό αγοράζει ένα εισιτήριο από το μηχάνημα. Το μετρό έρχεται σε λίγα λεπτά. Ο Νίκος μπαίνει στο βαγόνι και κάθεται δίπλα στο παράθυρο. Στο μετρό υπάρχουν πολλοί άνθρωποι. Κάποιοι πηγαίνουν στη δουλειά, άλλοι στο πανεπιστήμιο και άλλοι για ψώνια. Ο Νίκος κοιτάζει τον χάρτη του μετρό. Πρέπει να κατέβει στην Ομόνια και μετά να περπατήσει περίπου 10 λεπτά. Όταν φτάνει στην Ομόνια, βγαίνει από τον σταθμό. Δεν είναι σίγουρος ποιον δρόμο πρέπει να πάρει. Βλέπει μία κυρία και τη ρωτάει «Συγγνώμη, πού είναι η οδός Αθηνάς?» Η κυρία χαμογελάει. «Πηγαίνετε ευθεία και στο δεύτερο φανάρι στρίψτε δεξιά. Είναι πολύ κοντά». «Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ». Ο Νίκος ακολουθεί τις οδηγίες και σε λίγα λεπτά βρίσκει το κτίριο. Ο Νίκος φτάνει λίγο νωρίς. Έτσι κάθεται σε ένα καφέ και παραγγέλνει έναν χυμό πορτοκάλι. Ο χυμός είναι δροσερός και πολύ νόστιμος. Ο Νίκος κάθεται έξω γιατί ο καιρός είναι καλός. Σε λίγο χτυπάει το κινητό του. Είναι η φίλη του η Ελένη. «Γεια σου Νίκο, πού είσαι?» «Είμαι σε ένα καφέ, κοντά στο μέρος που έχουμε μάθημα». «Ωραία, εγώ φτάνω σε 5 λεπτά». «Τέλεια, σε περιμένω». Ο Νίκος τελειώνει τον χυμό του και πηγαίνει προς το κτίριο. Ο Νίκος και η Ελένη μπαίνουν στο κτίριο. Ανεβαίνουν στον δεύτερο όροφο και βρίσκουν την αίθουσα. Η δασκάλα είναι ήδη εκεί. «Καλημέρα, καλώς ήρθατε». «Καλημέρα», απαντούν ο Νίκος και η Ελένη. Μέσα στην αίθουσα υπάρχουν άλλοι 6 μαθητές. Μερικοί είναι από την Ελλάδα και άλλοι από διαφορετικές χώρες. Η δασκάλα χαμογελάει. «Ας γνωριστούμε. Πώς σε λένε?» Ένας μαθητής σηκώνεται. «Με λένε Μάρκο. Είμαι από την Ιταλία». «Χάρηκα πολύ Μάρκο». Μετά σηκώνεται μία κοπέλα. «Με λένε Άννα. Είμαι από τη Γερμανία». Σιγά σιγά όλοι συστήνονται. Όταν έρχεται η σειρά του Νίκου λέει «Με λένε Νίκο. Είμαι από την Αθήνα. Μου αρέσουν τα ταξίδια, η μουσική και ο καφές». Η δασκάλα χαμογελάει. «Πολύ ωραία». Στη συνέχεια το μάθημα αρχίζει. Η δασκάλα γράφει μερικές λέξεις στον πίνακα και εξηγεί ένα νέο θέμα. Οι μαθητές διαβάζουν μικρά κείμενα, κάνουν ασκήσεις και απαντούν στις ερωτήσεις της. Ο Νίκος ακούει προσεκτικά και συμμετέχει στο μάθημα. Μερικές φορές κάνει λίγα λάθη, αλλά η δασκάλα τον διορθώνει και τον ενθαρρύνει. Στο τέλος του μαθήματος, όλοι οι μαθητές μαζεύουν τα βιβλία και τα τετράδια τους. «Ευχαριστούμε πολύ», λένε όλοι μαζί. «Κι εγώ σας ευχαριστώ. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα», απαντά η δασκάλα.
Ο Νίκος και η Ελένη χαιρετούν τους συμμαθητές τους και βγαίνουν από την αίθουσα χαμογελώντας. Ο Νίκος είναι χαρούμενος γιατί το πρώτο του μάθημα πήγε πολύ καλά. Thanks for listening. If you enjoyed this story, check out the rest of the Learn Greek with Short Stories series. See you in the next story. Γεια σας!